Δεν θα ήταν Νίκος ο Βασιλάκη. Ένα, δύο, τρία, ξεπρεμόνι. Ένα, δύο, τρία.
Σας καλωσορίζουμε και φέτος στο 21ο Πανελλήνιο Αντάμωμα των Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων. Φράτς Αρμήν, γίνει βίνιτ, στριτσέμ γίνε. Το φετινό αντάμωμα συνδιοργανώνεται από την Πανελλήνια Ομοσπονδία Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων, από το Δήμο Κατερίνης, από την Περιφερειακή Ενότητα Πιερίας, από το Εμπορικό Επιμελητήριο Πιερίας, από το Δήμο 2 Ολύμπου, από το Σύλλογο Κοκκινοπλητών Νομού Πιερίας Όλυμπος, από τον Οργανισμό Παιδείας, Πολιτισμού, Αθλητισμού και Πρόνοιας του Δήμου Κατερίνης και ιδιαίτερα τον επικεφαλής αυτού, τον πρόεδρο του οργανισμού, κύριο Θωμά Παπαδημητρίου. Παρακαλώ τον πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων και πρόεδρο της Παγκόσμιας Αμφικτιονίας, κύριο Μιχάλη Μαγειρία, να κάνει την έναρξη της εκδήλωσης. Γίνανε του μουσίμου. Καλωσορίζω και επίσης τους αδελφούς μας από την Κοριτσά, τη Μουζακιά, την Κολόνια, την Οχρίδα, το Μοναστήρι, το Κρούσεβο, τα Σκόπια, τη Γευγελή. Γίνε δίνει του πατρίδα του Ελλάδα. Το φετινό 21ο αντάμωμα της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων πραγματοποιείται στη φιλόξενη μακεδονική γη της Πιερίας, στους πρόποδες του Θεϊκού Βουνού των Ολύμπιων Θεοτήτων. Σε αυτή τη φιλόξενη γη, στο βουνό και στο κάμπο βρήκαν απάγγιο και στήσαν από την αρχή τους τον οικοκυριό τους οι βλάχοι της κεντρικής Πίνδου, κυνηγημένοι από τους Οθωμανούς. Οι βλάχοι που οργανώνουν σήμερα το 21ο αντάμωμα εγκαταστέθηκαν εδώ μετά το άδοξο τέλος της Επανάστασης του 1611 στην Ήπειρο και το τραγικό τέλος στα Γιάννενα του επικεφαλής της Λογίου Επισκόπου Λαρίσης Διονυσίου του Φιλοσόφου βλαχικής καταγωγής. Στην Επανάσταση του Διονυσίου είχαν πάρει μέρος μεταξύ άλλων βλάχικοι πληθυσμοί από τις προνομιακές συγγένειες. Ορίζει, όπως είδαμε, ο κοινός βίος, οι κοινοί αγώνες και η κοινή πατρίδα. Και αυτή είναι η ραχοκοκαλιά της ελληνικής γης, είναι η ελληνική Πίνδος. Οι πρόγονοι των βλάχων μας στον Όλυμπο και στα Πιέρια είναι απόγονοι των μεγαλοβλαχητών υπαίων στρατιωτών. Οι μεγαλοβλαχίτες υπείς στρατιώτες δεν ήταν άλλοι παρά οι βλάχοι του κάμπου του Βελεστίνου, του Αλμυρού και των Φαρσάλων, που ανεβαίνουν με τα κοπάδια τους τεκμηριωμένα πάνω από μία χιλιετία και ελέγχουν τις ορεινές διαβάσεις της Πίνδου. Στην εποχή που χαρακτηρίζεται η αυγή του νέου ελληνισμού. Το 1259, στην περίφημη μάχη της Πελαγωνίας, πολέμησαν υπό την ηγεσία του αγγελοκομινού δεσπότη της Υπήρου και οι μεγαλοβλαχίτες Ρωμαίοι της Πατρόας Φωνής, ως αναπόσπαστο κομμάτι της δυτικής Ρωμιοσύνης ενάντια στους Βούλγαρους και βλάχους του Δούναμι βόρεια του Έμμου. Περιγράφοντας η ιστορική την εποχή εκείνη, την ταυτότητα των μεγαλοβλαχητών τους χαρακτηρίζουν παλιούς Έλληνες απόγονοι του Αχιλλέα και των Μυρμηδόνων. Αυτή είναι η ταυτότητα των προγόνων μας. Αυτοί πίστευαν και με αυτή την ταυτότητα ως παλιούς Έλληνες απόγονους του Αχιλλέα και των Μυρμηδόνων τους αναγνώριζαν και οι άλλοι Ρωμαίοι, οι Γκρεκόφωνοι. Αυτή είναι αναγνωρισμένη ταυτότητα των βλάχων της Ελλάδος από τους ίδιους τους συγχρόνους τους εδώ και μία χιλιετία. Και μάλιστα σε μια μάχη της Ρωμιοσύνης εναντίον κάποιων άλλων βλαχώνυμων, εναντίον των βλάχων του Δούναβη του Έμμου. Στο πνεύμα αυτή της κληρονομιάς αγωνίστηκαν και οι δικοί μας Ναζέοι του Ολύμπου. Ο δικός μας Ρίγας Βελεστελής που έζησε την νιώτη του κοντά τους. Και
και ο δικός μας Γιωργάκης Ολύμπιος. Αντιλαμβανόμαστε όλοι μας ότι το παρελθόν μας που είναι και παρόν μας απαντούν εύλογα και ευκρινώς στην πάντα εισαγόμενη και σήμερα δια νόμου ρουμάνικη προπαγάνδα. Ακόμα και όσοι για τους γνωστούς λόγους στο παρελθόν πλανήθηκαν από αυτήν, το έχουν σήμερα αντιληφθεί. Δυστυχώς όμως, αρκετοί από αυτούς κινούμενοι όπως πάντα από ιδιοτέλεια, αντί να διορθώσουν το αρχικό τους λάθος, το πολλαπλασιάζουν. Πώς αλλιώς να ερμηνεύσει κανείς τα μακεδονοαρμάνικα φιλαμφήματα περί ξεχωριστού αρμάνικου έθνους? Μας λένε πονερά οι Μακεδονοαρμάνοι και οι συνειδηπόροι τους ότι είναι Μακεδόνες απόγονοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου, αλλά όχι Έλληνες. Τους απαντάμε από τη μητέρα μακεδονική γη της Πιερίας. Όποιος δηλώνει Μακεδόνας και κληρονόμος του Μεγάλου Αλεξάνδρου είναι μόνο Έλληνας. Και δεν μπορεί να είναι ούτε να νομοποιείται, να ζητάει μιλέτα χώρια. Φίλες και φίλοι, Ντουρούτς Αρμίνη, αναφέρθηκα στα παραπάνω σήμερα για να στείλω ένα μήνυμα προς όλους τους ποικιλώνυμους προπαγανδιστές, αλλά και την ομογένεια και στην διασπορά με την ευκαιρία της δορυφορικής αναμετάδοσης. Εμείς οι Έλληνες βλάχοι δεν προσδιοριζόμαστε, ούτε ετεροκαθοριζόμαστε. Είμαστε νοικοκυρέοι στη μια και μοναδική μας πατρίδα, στην Ελλάδα. Την ταυτότητά μας την όρισαν ο τόπος, οι αγώνες των προγόνων μας και οι δικοί μας. Γι' αυτό και τη λευτεριά που είναι και δική μας λευτεριά. Αυτός είναι ο δικός μας νόμος, σφραγισμένος από τους διαχρονικούς αγώνες ως Ελλήνων βλάχων. Φίλες και φίλοι, Ντουρούτς Αρμίνη, φέτος η Ήπειρος και η Μακεδονία γιόρτασαν 100 χρόνια από την απελευθέρωσή τους. Οι ιστορικές μας τοπικές πατρίδες απέκτησαν έτσι και πάλι θέση και ρόλο στα ελληνικά πράγματα. Και εμείς είμαστε πλέον ελεύθεροι πολίτες της ελληνικής μας πατρίδας. Οι βλάχοι είμαστε εξωστρεφείς, δημιουργικοί και γνωρίζουμε να διακρίνουμε τα σημάδια στον ορίζοντα. Είμαι πεπισμένος ότι εμείς οι Έλληνες βλάχοι διευρύνουμε τόσο τον ορίζοντα όσο και τον ρόλο της ελληνικής πατρίδας μας, καθώς τον ανοίγουμε στις γειτονικές χώρες και στείνουμε δυνατές και ειρηνικές γέφυρες φιλίας και δημιουργικής συνύπαρξης. Δείγμα τρανό η παρουσία ανάμεσά μας βλάχων από τις γειτονικές χώρες, την Αλβανία και την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Σε αυτή την κατεύθυνση καλούμαστε επιπλέον να συμβάλλουμε διεκδικώντας και για τους αδελφούς μας Έλληνες βλάχους τα αυτονόητα δικαιώματά τους στις γειτονικές χώρες. Ευχαριστώ μούλτου, στοιχείμ γίνε ασυχιάρες, χεις γίνε, σκρεσίμ γίνε, του μιζάρουν βάμπα τους γίνε. Ευχαριστούμε θερμά τον Πρόεδρο της Παγκόσμιας Βλάχικης Αυτοκτονίας και Πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων, τον κύριο Μιχάλη Μαγειρία, για τις ιστορικές, σημαντικές, ουσιαστικές επισημάνσεις. Οι βλάχοι, όπως γνωρίζετε, είναι άρρηκτα δεμένοι και με την Εκκλησία. Άλλωστε, δάσκαλοι του γένους ήταν ιερωμένοι. Εκπρόσωπος της Εκκλησίας σήμερα βρίσκεται εδώ, ο πατήρ Οικονομίκος Ιωακήμ, με βλάχικη καταγωγή από την Αυδέλα Γρεβενών. Τον καλούμε για ένα σύντομο χαιρετισμό. Εξοχότατε κύριε Περιφερειάρχα, κυρία Αντιπεριφερειάρχης, κύριε Δήμαρχε, λοιποί εντιμότατοι άρχοντες, ελογιμότατε κύριε Κοσμήτορα της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί βλάχοι συμπατριώτες, σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου
στην όμορφη πόλη της Κατερίνης, έλκοντας και εγώ την καταγωγή μου από βλάχικη γενιά, όπως υπόθηκε από την Αβδέλα Βρεβενών, από εκεί που καταγόταν ο πατέρας μου. Σας καλωσορίζουμε στην Κατερίνη, στην πόλη που ουσιαστικά, όπως ακούστηκε, ιδρύθηκε από βλάχους. Εμείς οι βλάχοι, όπως έχει ακουστεί και όπως το ξέρουμε, ήμασταν και είμαστε δραστήριοι, πρώτοι στα άρματα, στα τάματα, στα γρόσια και στα γράμματα. Αλλά είμαστε και άνθρωποι που βγάλαμε, κύριε καθηγητά, μεγάλες εκκλησιαστικές προσωπικότητες, έναν Ιωακήμ τον Τρίτο, έναν Πατριάρχη Αθηναγόρα. Αλλά η Κατερίνη δεν είναι μόνο ότι είχε και έχει βλάχους. Υπήρχε στα χρόνια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας το 1904 με 1933 ο επίσκοπος και Μητροπολίτης Κήτρους Παρθένιος Βαρδάκας από το Μέτσοβο της Υπήρου, βλάχος στην καταγωγή και ερχόμενος εδώ, όπως είπε και ο κύριος Μαγειρίας, βρήκε έντονη ρουμανική προπαγάνδα και ο ίδιος με χρήματα δικά του, με αγώνα δικό του, κατάφερε και έκλεισε και τα 3 ρουμανικά σχολεία που λειτουργούσαν στην Κατερίνη με σκοπό να τραβήξουν τους βλαχόφωνους Έλληνες κάνοντάς τους Ρουμάνους και να χτίσει την αστική σχολή Εκατερίνης, κόσμημα σήμερα πολιτιστικού κέντρου της πόλης μας. Είμαι λοιπόν περήφανος που η Κατερίνη δέχτηκε σήμερα να φιλοξενήσει αυτό το τριήμερο το 20ο αντάμωμα της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Βλάχων. Να ευχηθώ να έχουμε όλη υγεία, το Προεδρείο να καλωσορίσω και την πρόξενο στο ελληνικό μοναστήρι της Άνω Μακεδονίας, το ελληνικότατο και βλάχικο μοναστήρι της Άνω Μακεδονίας, να προοδεύουμε, να είμαστε οι άνθρωποι που όπως και μετά την Επανάσταση αναγεννήσαμε την Ελλάδα με τα μεγάλα ιδρύματα. Και να πω και τούτο για τον Παρθένιο Βαρδάκα, συγγνώμη το ξέχασα. Ο Παρθένιος Βαρδάκας άφησε το σπίτι του εδώ στην Κατερίνη κληροδότημα σε ένα υπηρώτικο ίδρυμα, στο οποίο είχε σπουδάσει, στη Ριζάριο Εκκλησιαστική Σχολή. Σε αυτό το ίδρυμα και με αυτό το κληροδότημα είχα και εγώ τη χαρά και την ευλογία από τον Θεό να σπουδάσω 4 χρόνια. 4 χρόνια μαθητής στη Ριζάριο Εκκλησιαστική Σχολή, ένα ίδρυμα που ιδρύθηκε από βλάχους, από 2 αδέλφια υπηρώτες, πάμφτωχα, αλλά προκόψανε στην Ρωσία το Μάνθο και τον Γεώργιο Ριζάρη αιωνία του συμνήμη. Εύχομαι να έχετε υγεία, να έχουμε όλη την ευλογία του Θεού και σε αυτά τα δύσκολα χρόνια εμείς οι βλάχοι ενωμένοι να δίνουμε το στίγμα της Ρωμιοσύνης. Γιατί η Ρωμιοσύνη, όπως είπε και ο αείμνηστος Αρχιεπίσκοπος Κύπρου Κυπριανός πριν τον κρεμάσουν στη Λευκοσία το 21, θα χαθεί όταν ο κόσμος λείψει. Χρόνια πολλά, κάθε καλό από τον Θεό, καλή υπόλοιπη συνέχεια στις εκδηλώσεις. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ τον πατέρα Ιωακήμ, που είναι εκπρόσωπος της Μητρόπολης Κήτρους Κατερίνης και Πλαταμόνα. Παρακαλούμε τον Δήμαρχο Κατερίνης, κύριο Σάβα Χιονίδη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Πανωσολογιότατε, κυρία Βουλευτής, κυρία Μάνη, κύριε Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, κύριε Περιφερειάρχη Υπήρου, κύριε Περιφερειάρχη Θεσσαλίας, αγαπητοί συνάδελφοι δήμαρχοι του Μετσόβου και της Καλαπάκας, αγαπητοί συνάδελφοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, κύριε Πρόεδρε του Εμπορικού Επιμελητηρίου, κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη τιμή για την πόλη μας, είναι μεγάλη τιμή για την Πιερία να φιλοξενούμε ένα τόσο τεράστιο γεγονός. Ένα γεγονός το οποίο μας έδωσε και μας δίνει μια άλλη πνοή. Γιατί οι βλάχοι στην Κατερίνη
έχουν χτίσει μαζί με όλους τους υπόλοιπους αυτή την πρόοδο. Έχουν χτίσει χρόνο με το χρόνο, για πολλές δεκαετίες, την πρόοδο αυτής της πόλης, την πρόοδο αυτού του νομού. Και σε αυτούς οφείλουμε πάρα πολλά. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον πρόεδρο, τον κύριο Μαγειρία, και στο πρόσωπό του όλο το Διοικητικό Συμβούλιο και όλους τους συλλόγους των Βλάχων ανά την Ελλάδα και σε όλη την Ιφίλιο. Τους χαιρετίζω με αγάπη και τους καλωσορίζω στην πόλη μας. Και είναι πάντα ευπρόσδεκτοι. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ. Σας ευχαριστούμε που συμμετέχετε σε κάτι που έχει τεράστια σημασία, εθνική σημασία. Σε κάτι το οποίο οφείλουμε να στεκόμαστε όλοι σωστά. Πού? Στον πολιτισμό, στην ιστορία, στην παιδεία. Και εσείς πραγματικά καταθέτετε την ψυχή σας. Προσφέρετε πολλά στον πολιτισμό. Το μεγάλο απόθεμα του ελληνισμού. Και ιδιαίτερα σε αυτές τις γκρίζες εποχές σπάσαμε κάθε ρεκόρ σε συμμετοχή, σε αντίθεση στους καιρούς. Έτοιμοι να δώσουμε τις απαντήσεις μας μέσα από τη δύναμη της ψυχής των Ελλήνων. Καλώς ήρθατε λοιπόν, καλή συνέχεια και να είστε καλά. Εγώ βέβαια θα κλείσω λέγοντας ότι είμαι Πόντιος. Η γυναίκα μου είναι Βλάχα, άρα έχω εκπαιδευτεί αρκετά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον Δήμαρχο Κατερίνης, τον κύριο Σάβα Χιονίδη, γιατί λέει μια παροιμία. Όταν ο οικοδεσπότης είναι φιλόξενος, τότε και οι κάτοικοι και τα υπόλοιπα μέλη του σπιτιού είναι φιλόξενοι. Αυτό ισχύει για όλους τους Κατερινιώτες, για όλους τους Πιεριώτες. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας φιλοξενούν για δεύτερη φορά. Να υπενθυμίσουμε ότι η πρώτη φορά ήταν το 2005. Συνεχίζουμε. Η Μακεδονία ξέρουμε πόσα έχει προσφέρει και ειδικότερα ο βλαχόφωνος ελληνισμός. Ένα παιδί, ένα βλαχόφωνο παιδί, είναι και ο Περιφερειάρχης Κεντρικής Μακεδονίας, ο κύριος Απόστολος Τζιτζικώστας, από τον Νυμφαίο Φλόρινας. Τον παρακαλούμε για ένα σύντομο χαιρετισμό. Σας καλωσορίζω στην Πιερία, σας καλωσορίζω στην Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, στη μόνη περιφέρεια αληθινής Μακεδονίας, της ελληνικής Μακεδονίας. Και θέλω πραγματικά να συγχαρώ, φίλες και φίλοι, την Πανελλήνια Ομοσπονδία Πολιστικών Σωματείων Βλάχων, τον Πρόεδρο, τον κύριο Μαγειρία, αλλά και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο, όχι μόνο για την εξαιρετική διοργάνωση του 21ου Ανταμώματος των Βλάχων εδώ στην Κατερίνη, αλλά και για κάτι ακόμα. Γιατί κάθε χρόνο τέτοια μέρα μας δίνουν την ευκαιρία να θυμηθούμε την ταυτότητά μας, να θυμηθούμε εμείς οι Βλάχοι τις ρίζες μας, να γεμίσουμε περηφάνεια και να αναλογιστούμε πως ακριβώς αυτά τα χαρακτηριστικά που έχουμε εμείς οι Βλάχοι, εάν χρησιμοποιηθούν σωστά, και το έχουμε αποδείξει πολλές φορές στο παρελθόν και στην ιστορία αυτής της χώρας, μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Και σήμερα που η χώρα μας βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία, εμείς οι Βλάχοι είμαστε αυτοί που οφείλουμε πάλι να βγούμε μπροστά, όπως έχουμε κάνει και στο παρελθόν, να σηκώσουμε το ανάστημά μας και ενωμένοι, όπως εμείς οι Βλάχοι ήμασταν και είμαστε πάντοτε, να δώσουμε τη μάχη. Και αυτό και κάνουμε, φίλες και φίλοι. Σήμερα, φέτος, στο αντάμωμα αυτό, είναι η πρώτη φορά που οι 3 από τους 13 περιφερειάρχες της χώρας μας είναι Βλάχοι. Και θέλω να τους καλωσορίσω τους άλλους 2, τον Περιφερειάρχη των Ιωαννίνων, τον κύριο Καχρημάνη, και τον Περιφερειάρχη Θεσσαλίας, τον κύριο Αγοραστό.
Θα ήθελα, κυρίες και κύριοι, όλων των συλλόγων βλάχων, αλλά και όλοι εσείς που είστε σήμερα εδώ προσκεκλημένοι, να ξέρετε ότι η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, τόσο προσωπικά αλλά και θεσμικά, η Αντιπεριφέρεια της Πιερίας, θα είμαστε πάντα δίπλα στις διοργανώσεις αυτές. Γιατί πολύ απλά πιστεύουμε ότι σήμερα και αύριο δεν είναι μια απλή συνάθρηση βλάχων για να περάσουμε καλά, που είναι και ένα αυτό. Αλλά είναι κυρίως το γεγονός ότι στέλνουμε ένα ξεκάθαρο μήνυμα από εδώ, από την Κατερίνη, από την καρδιά της Μακεδονίας μας, ότι εμείς οι βλάχοι είμαστε εδώ, είμαστε όρθροι και είμαστε ενωμένοι για να δώσουμε τη μάχη για τη χώρα μας. Με αυτές λοιπόν τις σκέψεις, θέλω και πάλι να σας ευχαριστήσω για την πρόσκλησή σας να είμαι σήμερα κοντά σας και εύχομαι σε όλους καλή διασκέδαση. Του χρόνου να είμαστε όλοι γεροί και δυνατοί και να ξαναδώσουμε ραντεβού κάπου στην Κεντρική Μακεδονία για να κάνουμε το αντάμωμά μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Τζιτζικώστα, ιδιαίτερα για το πνεύμα της ενότητας, ένα μήνυμα πάρα πολύ σημαντικό. Παρακαλώ τον πρόεδρο του Εμπορικού Επιμελητηρίου Πιερίας, κύριο Ηλία Χατζηχριστοδούλου, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Είχα σημειώσει από ένα φίλο μου βλάχο να μου πει πώς λέγεται στα βλάχικα το καλωσόρισες. Το διάβασα, το ξαναδιάβασα, αλλά επειδή θα κάνω λάθος θα σας καλωσορίσω, εύχομαι να περάσετε καλά. Θα ήθελα να συγχαρώ τον Δήμαρχο, όπως και τον Πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας, για αυτή την μεγάλη πρωτοβουλία που πήρανε για να δείτε την πόλη μας, να θαυμάσετε τους ανθρώπους της πόλης μας, αλλά και γενικά της Πιερίας. Βλέπω στα μάτια όλων ότι περιμένουν να δούνε τα χορευτικά. Γι' αυτό κλείνω εδώ, σας καλωσορίζω και καλή διασκέδαση. Σε αυτό το αντάμωμα, όπως γνωρίζετε, η Πανελλήνια Ομοσπονδία έχει τον πρώτο λόγο. Οι σύλλογοι της περιοχής, η Περιφερειακή Ενότητα Πιερίας αλλά και η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας συμβάλλουν για να γίνει αυτό το αντάμωμα. Παρακαλούμε για ένα σύντομο χαιρετισμό την Αντιπεριφερειάρχη Πιερίας, την κυρία Σοφία Μαυρίδου. Κύριοι Περιφερειάρχες, κύριε Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, Απόστολη Τζιτζικώστα, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Κώστα Αγοραστέ, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Καθημάνη Υπήρου, κύριε Δήμαρχοι, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, στην όμορφη Πιερία, σε μια Πιερία που δέχτηκε με πολύ αγάπη και χαρά το κάλεσμα των βλάχων της Ομοσπονδίας σε συνδιοργάνωση με το Δήμο Κατερίνης, για να μπορέσουμε πραγματικά να απολαύσουμε αυτό το τριήμερο, αυτές τις πολύ όμορφες εκδηλώσεις. Ανέφερε ο Δήμαρχος ότι είναι ποντιακής καταγωγής. Αν και εγώ είμαι ποντιακής καταγωγής, ωστόσο τέτοιου είδους προτάσεις, επειδή η Πιερία αποτελεί παλέτα από προσφυγικό στοιχείο, από βλάχους, σαρακατσάνους, ποντίους στρατιώτες, είναι τιμή μας, είναι τιμή μου που ο τόπος μας δέχεται εσάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό που δίνετε και ελπίζουμε να θεωρήσετε την Πιερία σαν σταθμό κάθε χρόνο, γιατί όχι, του ανταμώματος αυτού. Να είστε πάντα καλά, γεροί και δυνατοί. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Μαυρίδου Σοφία και ιδιαίτερα εθαρρυντική πρόσκλησή της. Παρακαλώ τον πρόεδρο του Συλλόγου Κοκκινοπλητών Νομού Πιερίας, με την επωνυμία Όλυπος, κύριο Σιαμάτρα Δημήτριο, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Gini Avram, gini Filip, se trecem gini tusa στη seara oace. Ευαισθημότατοι, αγαπητοί πατέρες,
κύριοι εκπρόσωποι της κυβερνήσεως, κύριοι βουλευτές του νομού μας και των άλλων πόλων, κύριε Περιφερειάρχα Κεντρικής Μακεδονίας, κύριοι Περιφερειάρχες των άλλων πόλων, κυρία Αντιπεριφερειάρχα του νομού μας, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου, σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στο 21ο Πανελλήνιο Αντάμωμα που διεξάγεται στην ομορφότερη πόλη γεωγραφικά. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί είναι η πόλη που συνδυάζει βουνό και θάλασσα. Και ποιο βουνό? Τον Ξακουστό σε όλους Όλυμπο. Από αυτό το βουνό καταγόμαστε και εμείς οι κοκκινοπλίτες. Από ένα γραφικό και ιστορικό χωριό που είναι σκαρφαλωμένο στις πλαγιές του Ολύμπου σε υψόμετρο 1250 μέτρων. Τον Ξακουστό σε όλους κοκκινοπλό. Ως διοίκηση του Συλλόγου αναλάβαμε και πήραμε την πρωτοβουλία να αιτηθούμε από τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας και τη διοίκησή του το Πανελλήνιο Αντάμωμα να γίνει στην πόλη μας. Και με μεγάλη χαρά το δεχτήκαμε, αφού φυσικά είχαμε τη συγκατάθεση του Δημάρχου της πόλης, την Αντιπεριφερειάρχη μας και τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου μας. Όλοι μαζί προχωρήσαμε για να γίνει αυτό που βλέπετε σήμερα. Εκ μέρους όλης της διοικήσεως του Συλλόγου Κοκκινοπλιτών που είμαστε όσοι διοργανωτές, ευχαριστούμε όλους τους συλλόγους που ανταποκριθήκαν και είναι σήμερα κοντά μας. Θα ήθελα να πω περισσότερα, αλλά με περιορίζουν τον χρόνο. Να είστε καλά, να περάσουμε καλά. Συντριτσάς κύριε, μπουμπάν! Όταν έχεις μεγαλώσει στον Όλυμπο, η φωνή είναι βουνίσια, όπως και να το κάνουμε, όπως και περισσότερη βλαχόφωνη. Το βουνό είναι κοντά στους βλάχους και οι βλάχοι κοντά στα βουνά. Από το Κοκκινοπλό, όπου ακούσαμε τον πρόεδρο, από το Λιβάδι, από την άλλη πλευρά τους λιβαδιώτες, που έχουν προσφέρει πάρα πολλά και προσφέρανε σε αυτό το αντάμωμα, ο Σύλλογος Λιβαδιωτών, όπως και ο Σύλλογος Καρίτσας. Είναι οι τρεις σύλλογοι, γι' αυτό η Πανελλήνια Ομοσπονδία Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων θέλει να τιμήσει αυτούς τους ανθρώπους που βοήθησαν και βοηθούν να γίνει αυτό το αντάμωμα. Καλείται ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων, ο κ. Μιχάλης Μαγειρίας, για να απονείμει τιμητική πλακέτα στον Δήμαρχο Κατερίνης, στον οικοδεσπότη του ανταμώματος, τον κ. Σάφα Χιονίδη. Εδώ να μην βρέξει. Πλακέτα, αν μπήκαν μπροστά οι άλλες. Συνεχίζουμε γιατί θα γίνει απονομή και στον πρόεδρο του Συλλόγου Κοκκινοπλιτών, τον κύριο Δημήτρη Σαμάτα. Σαμάτρα, διβλάκι, Κοκκινοπλό. Στην Καρίτσα, τρεις σύλλογους. Βέβαια υπάρχει και ανταλλαγή γιατί ο Σύλλογος Κοκκινοπλιτών θέλει να ευχαριστήσει την Πανελλήνια Ομοσπονδία που ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα για την φιλοξενία του ανταμώματος, του 21ου Πανελληνίου Ανταμώματος. Κάνουμε αιμοφώτιση.
Τελείωσαν οι χαιρετισμοί, οι απονομές. Ήρθε η ώρα να απολαύσουμε αυτό που όλοι περιμένετε. Τι άλλο, τα χορευτικά συγκροτήματα από όλη την Ελλάδα που βρίσκονται εδώ για να σας παρουσιάσουν χορούς και τραγούδια από την πλούσια πολιτιστική παράδοση των Βλάχων. Ξέρετε όμως ότι όλα αυτά έχουν και μία συνοδεία, μουσική. Η μουσική μας, οι οποίοι κάθε χρόνο είναι μαζί μας εδώ για να συντροφεύσουν, για να πλαισιώσουν αυτά τα χορευτικά συγκροτήματα. Θα ξεκινήσουμε όπως συνήθως, γιατί αυτοί είναι μπροστάριδες, οι άνθρωποι με το κλαρίνο. Έχουμε δύο παιδιά, δύο βλαχόπουλα, που δεν λείπουν από τα ανταμώματα. Είναι ο Φώτης ο Καραβιώτης από τη Σαμαρίνα Γρεβενών. Και από τη μία άκρη της Ελλάδος στην άλλη, στην πανέμορφη Προσοτσάνη, από όπου κατάγεται ο Κώστας ο Μακρύς. Κλαρίνο και βιολί πάει μαζί. Και εμείς χωρίς το Σάκη το Φασούλα δεν κάνουμε. Από την Τούρια, από την Κρανιά Γρεβενών, για όσους δεν γνωρίζετε. Ερχόμαστε στην Κεντρική Μακεδονία και συγκεκριμένα στην Κουμαριά. Από εκεί κατάγεται το λαούτο μας, ο Αποστόλης ο Πιτσιλέος. Από την Τόλιανη, όπως το ξέρετε οι περισσότεροι. Στον Τέφι, ένα άλλο παιδί από το Σέλι, από το πανέμορφο Σέλι, από το Ξηρολίβαδο, ο Ηλίας ο Τουργούτης. Καλά τα μουσικά όργανα, αλλά χρειάζεται και φωνή. Και δόξα τω Θεώ, ένας φρασαριώτης από το Αργυροπούλη Τρινάβου, ο Χρήστος ο Πέρκας, είναι αυτός που θα μας τραγουδήσει και απόψε, όπως και στα προηγούμενα ανταμώματα. Και βέβαια θα έχουμε την ευκαιρία κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης να ακούσουμε και κάποιους άλλους μουσικούς, όπως είναι ο Νίκος Καπαώνης από το Λιβάδι Ολύμπου. Καλή διασκέδαση. Μην είναι σάλτς. Μέρη, πια δουλβά, αλάρτο. από την όμορφη γεύση της παράδοσης και ας απολαύσουμε αυτή την φαντασία των χρωμάτων των στολών. Στην πρώτη ομάδα
συμμετέχουν οι εξής σύλλογοι. Ο Σύλλογος Καλυβίου Κοκκινοπλού, Σύλλογος Κοκκινοπλητών Ομοπιέρειας Όλυμπος, Σύλλογος Κοκκινοπλητών Θεσσαλονίκης και Πολιτιστικός Σύλλογος Δίου Ολύμπιος Ζεύς. Με τα εξής τραγούδια: Εβάτε αγόρια στο χορό, Ζαχαρούλα, όταν θα έρθει η Άνοιξη. Εμπρός λοιπόν παιδιά, όλοι στο χορό με κέφι και οι υπόλοιποι συμμετέχουμε και ενθαρρύνουμε τα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά που ήρθαν από όλα τα μέρη της Ελλάδος για να πάρουν συμμετοχή. Είχα έναν εδώ πέρα μέσα στο
ερώτημα στην πρώτη ομάδα.
Ένα μεγάλο χειροκρότημα για τους περιβολιώτες, το Σύλλογο Περιβολιωτών Μαγνησίας. Bun,
puteți și la voi mă ajutați.
tu cuptat, te-a lăsai surăliș frați, tu cuptat, ești tu cuptat, te-a lăsai surăliș frați. Lăsai tata cu dor, picior la postul din sinisor. Ia lăsai tata cu dor, picior la postul din sinisor. Ia lăsai și moșuneț, vin la voi maștughineți. Ia lăsai și moșuneț, vin la voi maștughineți. Da, pitricu, ia distrani chiputu. Da, pitricu, ia distrani chiputu. Vai rugat vinu di fluri, ormini pisti ormini. Vai rugat vinu di fluri, ormini pisti ormini.
θερμό χειροκρότημα. Ο Σύλλογος Βλάχων Θέρμης Τριαδίου, ο Πολιτικός Λαογραφικός Σύλλογος Βλάχων Ευκαρπίας στο Άγιο Πνεύμα. Μην βιάζεστε, τα καλά τα κρατάμε για το τέλος. Porcha,